Πάμε. Άγιε. Γιώργο, τράβα κάμερα ρε. Έλα. Γιωργάκη, καραμελίτσα που είναι? Έλα, μετά θα δώσω τον Αλέκο πρώτον. Έλα, πάμε! Έλα. Γεια. Του βγάλαμε ρε, σιγά φέρει το τζιπ, τι τραβούμε. Όφερε θα πάει να το γυρίσει. Πες με την ώρα. Έλα γαμώ τα αρχηγεία μας γαμώ. Αλλά ο Αλέκος εδώ ξαπατρίσει στο κεφάλι. Τάγκ! Τον άνθρωπο. Πρώτον έφυγε του Καραγκιόζη. Αφού πητούσε, αφού τα αυτιά του πάνε εδώ μέσα. Σου σκέφτεσαι κάτσε λίγο να το φαίνεται ρε. Έλα Γιωργάκη. Τράβα το βιντεάκι σου. Τράβα Γιώργο το. Γιώργο το μπαμπά, Μήτσο μπορείς να μας πεις κάτι. Έτσι εξόδο λέει. Ποιον είπε έτσι. Γιατί. Σε κάνω μπρούνι. τα χέρια σας προσοχή. Τώρα σου τύρα μα θα βγεις από εδώ. Το διέμουν αγόδρα μαλάκι. Θα βγει πάμε το γρούνι. Άλλη από την κοινό θα του βγάζανε πάνω όλοι. Μα δεν είναι εδώ πέτουν το τρακτέρ. Μες... Γιώργο, πήγαινε να τραβήξεις εκεί το αυτιά. Εσύ απάνια λίγο πάνω στο καπό ρε. Αλέκο ρε, πώς λάθος. Δεν μου λέει γεια. Απάρα το βγάζει. Έλα ρε Γιώργο, έχει κάμερα. Κάτσε να τραβήξεις. Έχει κάμερα τώρα μαλάκα να βάλεις. Το είχαμε βάλει την τώρα. Θα μπει YouTube αυτό Νικολάκη. Στο YouTube δεν θα πει αυτό. Να, δεν μου βάλεις. Εσένα τραβάω πιο πολύ.